μπάλα πάει στον Κάμπορα στην περιοχή, το σούτ του Κάμπορα! Στην κόντρα, νέο σούτ! Για να δούμε το Μεριέμ, σε αυτό το φάουλ ο Σιφάκης μέσα και εμείς ο Γάλλος. Κεφαλιά! Το κάνει! Ανά το γκολ! Γκολ για τον Άρη! Γκολ για τον Άρη! Γκολ για τον Άρη! Λοιπόν φιλαράκο, αν απόψε το βράδυ βγαίναν όλοι μαζί μια νυχτιάτικη βόλτα μες στο κέντρο της πόλης, στο ρυθμό που σκοτώνει όπως ξέρουν αυτοί. Πάμε! Από τόσο μακριά με τέρμα τον γκάζι και βρώμικα μυαλά, φτερά στο κεφάλι, τα μάτια μας στολά, τα όπλα μας γεμάτα και κρυμμένα καλά στα φορτηγά, στα φορτηγά. Από τα προάστια για τα γύρω χωριά, Άραβες και νέγροι Μπεδουίνοι με σπαθιά, δεν είχαμε σκοπό να πάμε τόσο βαθιά, μα κάποιος από εμάς στον δρόμο πέταξε τη λέξη φωτιά. Λέξη φωτιά. Καλέστε τα πλήθη που με τρόμο κοιτάν το καρναβάλι μας, ουρλιάζοντας πιο δυνατά. Hey! La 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 la. 50 χρόνια περιμέναμε για αυτή τη βραδιά. Στήκαν ανεπιστοί. 50 χρόνια περιμέναμε για αυτή τη γιορτή. Περπατάμε στην πόλη σαν μια μηχανή και νιώθουμε σαν βόμβα έτοιμη να εκραγεί. Κάνουμε θόρυβο κι αυτό είναι γεγονός. Μιλάω για μια γενιά που δοκιμάζει την τύχη της αλλιώς, κάπως αλλιώς. Και τα πάντα πέφτουν όταν παίζουμε μαζί τους πια στο νόημα, πια στο νόημα. Πάει να πει hey! La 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 la. 50 χρόνια περιμέναμε για αυτή τη βραδιά. Θα τραγουδάμε όλη νύχτα κι ούτε πόνος ούτε χαρά. Οι εραστές έχουν ανάψει και στήκαν ανεπιστοί. 50 χρόνια περιμέναμε.